Αμή. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστε της αμαρτίας ημών. Δέσποτα, συγχωρήσου τους ανομίας ημών, Άγιε επίσκεψε και Αγίες ασθενείας ημών είναι και εν το όνομα Δώσου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμή. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών τον επιούσιο δώσει ημείς σήμερα, και άφεση ημίν τα φιλήματα ημών, ως και εμείς απιέντες οφειλέτες ημών, και εμείς εν έγκυση μας εις πειρασμό, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήστον κτηρμό σου εξάλληψον το όνομά μου. Επιπλέον πλύνει με από τις ανομίες μου, τις αμαρτίες μου καθαρίσον με. Ότι η ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιον με στίδια παντός. Σι μόνον ήμαρτο και το πονηρόν ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν τη λόγη σου και νικήσεις το κρίνεσθέσαι. Ιδού γαρ ανομίες συνελήφθη και αμαρτίες εκείσαι η μήτρη μου. Ιδού γαρ αλήθεια ανηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου δήλωσάς με. Ραντείς με ισόπο και καθαριστήσω με, πλυνείς με και υπερχιόν αλευκανθήσω με. Ακουτείς με αγαλίασιν και φροσύνη αγαλιάσιν το στέτο ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από τον αμαρτιό μου και πάστα νομίας μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαρά κτίσουν είναι μία Θεός και πνεύμα εύθες εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μία απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιο μία αντανέλησα απ' εμού. Απόδος με την αγαλία στην σωτηρίου σου και πνεύμα διηγεμενικό στηρίξον με. Διδάξου αν όμως τα σοδούς και ασεβείς επί σε επιστρέψωση. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου αγαλιάσε τη γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα να αγγελεί την ένεσή σου. Ό,τι θέλει σα θυσίαν εδώ κάνω ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσει. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων, καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός που και εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε, αντιευδοκία σου θυσιών και οικοδομηθεί τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσει εσύ αδικαιοσύνη αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσου θυσιαστήριο σου μόσχους. Ο Θεός εις τη βοήθεια μου, πρόσχες Κύριε, εις το βοήθησο αμείς πεύσον. Εσχενθίδωσαν και εντραπίδωσαν οι ζητούντες στη ψυχή μου. Αποστραπίδωσαν εις τα οπίσου και δεσχενθίδωσαν οι βουλόμενοι μη κακά. Αποστραπίδωσαν παραυτήκα, εσχυνόμενοι λέγοντες μη έβγε, έβγε. Αγαλιάστοσαν και φροντίζωσαν επί οι πάντες συζητούνται ο Θεός. Και λεγέτωσαν διαπαντός, μεγαλυνθεί το ο Κύριος, οι αγαπώντες το σωτηριό σου. Εγώ δε πτωχός είμαι και παίρνεις ο Θεός βοηθησόν μη. Βοηθός μου και ρίστης μου, εσύ Κύριε, μη χρονίσεις. Κύριε, εισάκουσον εις προσευχής μου, ενώδησεν η δεησή μου εν τη αληθεία σου, εισάκουσα μου εν τη δικαιοσύνη σου, και μη σε έρθεις της κρίσης μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθείς τον οποίο σου πασδών. Ότι κατεδίωξεν εχθρός τη ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γην τη ζωή μου. Εκάθισε με σκοτεινίζουν νεκρούς αιώνος, και εκηδίασεν επέ με το πνεύμα μου, εν μία ταράχθη η καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων εμελέσαν πάθη της έργης σου, εμποιήμασεν χειρός σου εμελέτων. Διεπέτασα προσθέτας χείρας μη ψυχή μου ως Γιάννη δρόση. Ταχύ εισάκουσό μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπό σου από μου και μειωθήσου με σκαταβαίνουσεν εις λάκων. Ακουστόν ποιησόν μη το πρωί το έλεος σου ότι επισή ήλπισα. Γνώρισον μη, Κύριε, οδόν υπορεύσου με ότι προσέειρε την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προς σε κατέφυγον. Δίδαξον με του ποιήν το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εν γη ευθεία. Ένε και εν το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξει εκθλίψεως στη ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξολοθρέψει του εχθρούς μου, και απολύς πάντα του θλίβοντας στη ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου είμαι. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμε σε, ευλογούμε σε, προσκυνούμε σε, δοξολογούμε σε, ευχαριστούμε σε για τη μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλεύ Επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονο γενέσαι Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς, ο αίροντας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέησιν ημών ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι εσύ ημώνος Άγιος, εσύ ημώνος Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Καθεκάς την ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε, κατά φυγή γεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησον με, ίασε την ψυχή μου ότι ημαρτώσει. Κύριε, προσέ κατέφυγον δίδαξον με του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγής ζωής εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου της γινώσκους είσαι. Καταξίωσεν, Κύριε, εν τη νυχτή ταύτη αναμαρτίδους φυλακτήνε ημάς.
Ευλογητός η Κύριε Θεός των Πατέρων ημών, γένετον και δοξασμένον το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε, το ελαιός σου εφ' εμάς καθάπελ ελπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, εφόδισον με τις δικαιώμασή σου. Κύριε, το ελαιός σου εις τον αιώνα τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις ένα Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, ου ποιηθέντα ομοούσιον το Πατρίδιο τα πάντα γένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και την ημετέρα σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωτέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τα υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα πέντα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τα γραφάς, και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθετώμενα εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενο με τα δόξης κρίνεσόντας και νεκρούς, που της βασιλείας σου και εστε τέλος. Και εις το Πνεύμα του Άγιον, το Κύριον, το Ζωπιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενο, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενο, και συνδοξαζόμενο το λαλήσα δια των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς μακαρίζησε την Θεοτόκο, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των Χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκος σου μεγαλύνομαι. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος, και λόγον ερεύξομαι τη Βασιλή Δημήτρη, και οφθήσομεν φεδρός πανηγυρίζων, και ασογηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος, και λόγον ερέξομαι τη Βασιλή Δημήτρη, και οφθήσομαι φεδρός πανηγυρίζων, και ασογηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Υπεραγία Θεοτόκρε σώσον ημάς, Χριστό βίβλον εμψυχών εσφραγισμένη σε πνεύματι, ο Μέγας Αρχάγγελος αγνή θεόμενος, επεφώνηση χαίρε χαράς δοχείων, δις της προμήτωρος αραληθήσετε. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, Αδάμε πανόρθωσης χαίρε παρθένε Θεόν υφέ, του άδου η νέκρωσης χαίρε πανάμωμε, το παλάτιον του πάντος βασιλέως, χαίρε θρόνε πύρινε του παντοκράτορος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ρόδον το αμάραν τον χαίρε ημών υβλαστήσασαν, το μήλον το εύωσμον χαίρε ητέξασα, ετος φραδίο εν του πάντων βασιλέως, χαίρε απειρόγα με κόσμο διάσωσμα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, αγνίας της αύρισμμα χαίρε δις εκ του πτώματος, ημών εξανέστημεν χαίρε ει δείπνον, κρίνοντες ποινά πιστούς ευωδιάζων, θυμία μαεύωσμον μύρων πολύτιμων. Σου συμνολόγους Θεοτόκε ως όσα και άφθονος πηγή, Θείας ο συγκροτήσοντας πνευματικών στερεώσεων, και εν τη Θεία δόξη σου στεφανοδόξης αξίωσον. Τους σου συμνολόγους Θεοτόκε ως όσα και άφθονος πηγή,
θείασον συγκροτήσαντας, πνευματικός στερέωσον. Και εν τη Θεία δόξη σου, Στεφάνων δόξης αξίωσον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, στο έχειν βλαστήσασα των θείων ως χώρο ανήρωτος σαφός, χαίρε ψυχε τράπεζα αρτός ζωής χωρίσασαν. Χαίρε τους όντως είδατος πηγία και αένοτος δεσποινα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, δάμαλις των μόσχων ητεκούσα, των άμωμων χαίρε της πιστής, χαίρε αμνασκήσασα, Θεού αμνών έρωτα. Κόσμου παντός τα πτέσματα, χαίρε θερμών ηλαστήριον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όρθρος φαϊνός, χαίρε ημών των ήλιων φέρουσα Χριστόν. Φωτός κατοικητήριον, χαίρε το σκότος λύσασαν, και τους ζωφώδεις δαίμονας ολοτελώς εκμειώσασαν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, χαίρε πυλημόνιν ο λόγος, διόντευσε μόνος ημωχρούς, και πύλας αδου δέσποινα, το τόκο σου συντρίψασα. Χαίρε η Θεία είσοδος, ως σωσομένων πανύμνητα. ο καθήμενος εν δόξη, επί θρόνου θεότητος, εν εφελικούφη, ήλθεν Ιησούς ο υπερθεός, τι ακυράτω παλάμην και διέσωσε, τους κραυγάζοντας δόξα Χριστέ τη δύναμη σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εν φωνές ασμάτων πίστης υβόμεν πανύμνητεν, χαίρε ποιον όρος και τετυρωμένον εμπνεύματι, χαίρε λιχνία και στα μνημόνα φέρουσα, το γλυκένο έντα των ευσεβών αισθητηρία. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ηλαστήριον του κόσμου, χαίρε άκραντε δέσποινα, χαίρε κλίμαξ ήθεν, πάντα σαν υψώσας ακάρητη, χαίρε η γεφύρα όντως ημεταγούσα, εκ θανάτου πάντας προς ζωήν τους υμνούντας Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ουρανόν υψηλότερα, χαίρε γης το θεμέλιο, εν τη συνειδία άχραντε ακόπος βαστώσασον, χαίρε κονχύλιν πορφύραν θείαν βάψασαν, εξαιμάτων σου το βασιλεί των δυνάμεων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι,
νομοθέτην ητεκούσα, αληθώς και δεσποινά, των τας ανομίας, πάντων δωρεάν εξαλείφοντα, ακατανόητον βάθος, ύψος αρρητών, απειρόγαμε δυσιμής εθεώθημεν. Και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Σε την πλέξασαν τον κόσμο, αχυρόπλοκο Στέφανον, ανυμνολογούμεν χαίρεση παρθένε κραυγάζοντες, το φυλακτήριον πάντων και χαράκωμα και κρατέωμα. Και ιερών καταφύγιον, εξαίστη τα σύμπαντα επί τη Θεία δόξη σου σίγαρα πυρόγαμε παρθένε, έσχεσεν μήτρα των επιπάντων Θεών και τέτοκας άχρονων ιών, πάση της υμνώσης σωτηρία βραβεύοντα. υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, οδόν οικήσασα ζωής και ρε πανάμωμε, η κατακλυσμού της αμαρτίας. Σώσασα κόσμον, χαίρε Θεόν ήνφε, άκουσμα και λάλημα φρίκτον, χαίρεν διέτοιμα του δεσπότου της κτήσεως. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ισχύς και οχύρωμα ανθρώπο χαιρε άχραντε τόπε, αγιάσματος της δόξης, νεκρός ο άδωρ. Νυφών ολόφωντερ, χαίρε των αγγέλων χαρμονή, χαίρε η βοήθεια των πιστός δεωμένων σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, πυρήμορφον όχημα του λόγου χαίρε δέσποινα, ψυχε παράδεισε το ξύλον, εν μέσω έχων ζωής των Κύριων. Ου ο γλυκασμός ζωοποιεί, πίστη τους μετέχοντας, και φθορά υποκύψαντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ρωνήμεν στένη σου πιστός αναβόμεση, χαίρε πόλης του Παμβασιλέως, δεδοξασμένα και αξιάκουστα, περίς λελάλυντες σαφώς, όρος αλατόμητον, χαίρε βάθος αμέτρητον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, εύρη χώρος κοίνομα του λόγου χαίρε άκραντε, κόκλωση των θείων Μαργαρίτην, προαγαγούσα, χαίρε πανθαύμαστε, πάντων προς Θεόν κατά
απαλλάγει των μακαριζόντων σε. Θεότο και κάστοτε. Τι ανταύτην και πάντιμον τελούντες εορτήν οι θεόφρονες της Θεομήτωρος, ευτέτας χείρας κροτήσομεν τον εξ αυτής τεκτέντα Θεόν δοξάζοντες. Ανταύτην και πάντιμον τελούντες εορτήν οι θεόφρονες της Θεομήτωρος, δευτέτας χειράς κροτήσομεν τον εξ αυτής τεχθέντα Θεόν δοξάζοντες. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, παστάς του λόγου αμόλυνται, αιτία της των πάντων Θεώσεως, χαίρε Πανάχραντε. Των προφητών περίχημα, χαίρε των Αποστόλων το εγκαλόπισμα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εξ ο υδρόσος απέσταξεν, φλογμόν πολυθείας ηλίσσασα, όθεν βόμεση, χαίρε ο ποκόης ο ένδροσος, ον γεδεόν παρθένε προεθεάσαντον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ειδούς η χέρι κραυγάζομεν, λιμήν ημίν γενού τα λατεύουσι και ορμητήριον. Εν το πελάγι των θλίψεων και των σκανδάλων πάντων του πολεμήτωρος. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, χαράες αιτία χαρίτωσον, ημών των λογισμών του κραυγάζησι, χαίρε η αφλεκτός βάετος, νεφέλη ολόφωτε. Ή τους πιστούς απαύστος επισκιάζουσαν. Ο και λάτρευσαν διχτής οι θεόφρονες παρατοκτήσαν, αλλά επιρός απειλήν. Ανδρείος πατήσαντες χαίροντες έψαλον, υπερήμνιετε, ο των πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός ιε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ανυμνούμεν σεβόντες χαίρε όχημα, ηλίου του νοητού, άμπελος αληθινή. Τον βότριν των πεπυρών η γεωργήσασα, εινωστάζοντα, τον τα ψυχάς εφραίνοντα, τον πιστός εδοξαζόντων. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, η ατήρα των ανθρώπων οικήσασα, χαίρε Θεόν ημφεϊράβδος η μυστική. Άνθος το αμαραντώνει εξανθήσασα, χαίρε δέσποινα, της χαράς πληρώμεθα και ζωήν κληρώνομούμε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς,
ρητορεύουσα, ους εν η γλώσσα δεσποινα, υμνολογήσεσαι, υπέργατα σεραφείμ, υψώθης κι ίσασα τον βασιλέα Χριστόν, ο νικέτευε, πάσης νυβλάβης ρίσαστε, τους πιστός σε προσκυνούντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εμφημίσε μακαρίσοντα τα πέρατα και ανακράσεις χαιρεωτόμος ενώ δακτύλο εγγραφτέ πατρός ο λόγος αγνήν ο νικέτευε βίβλος ζωής τους δόλος σου καταγράψε Θεοτόνια. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, οικετεύομεν, η δούλη σου και κλείνομεν, ον η καρδίας ημών, κλείνον το ου σου αγνή, και σώσον τους θλίψες ηρυθιζομένους ημάς, και συντήρησον πάσης εχθρών αλώσεως. Η συμπόλην Θεοτόκια. Έδασε βαγής εν τη καμίνο, τόκος της Θεοτόκου διεσώσατο, τότε μεν τυπούμενος, νυν δεν εργούμενος, την οικουμένην άπασαν, Αγίροι ψαλούσαν τον Κύριον, υμνείτε τα έργα και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, νηδί των λόγων υπεδέξω τον πάντα βαστάζοντα ευαίσθησος, γαλακτή εξέθεψας νεύματι των τρέφονταν, την οικουμένην άπασαν αγνίο ψαλόμεν, τον Κύριον υμνείτε τα έργα και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, Μωσής κατενόησεν εν βάτω το μέγα μυστήριον του τόκου σου, παιδες προεικόνησαν, τούτο εμφανέστατα, μέσον πυρός ιστάμενοι και μη φλεγόμενοι, ακύρατε Αγία Παρθένε, όθεν σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, οι πρώην απάτη γυμνοθέντες στολήν αυθαρσίας ενεδίθημεν, η κυοφορία σου και οι καθεζόμενοι, εσκότη παραπτώσεων φως κατοπτεύσαμεν, φωτός κατοικητήριον γόρι, όθε σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι,
νεκροί δια σου ζωοποιούνται, ζωήν γαρτήν εν υπόστατον, εκεί σας ευλαλή αλαλή, πρώην χρηματίζοντες. Λεπροί αποκαθέρονται, νόσοι διώκονται, πνευμάτων αερίων τα πλήθη, ήτιντε παρθένε βρωτών η σωτηρία. Υγεία και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Η κόσμοτε κόσα σωτηρίαν της απογείησης ύψος ήρθημεν, χέρις παντευλόγητες και επικεκρατέωμα. Ήχος και οχύρωμα των μελωδών των αγνήτων Κύριων, υμνείτε τα έργα και υπερυψώνται εις πάντας τους αιώνας. Πασχηγενής, κυρτάτο το πνεύμα τη λαμπαδοχόμενος, πανηγύριζε τον αήλων ορφήσεις γερέρωσαν, την ιεράν πανήγυριν της Θεομήτωρος και το χέρις παμακάριστεν, Θεοτό και αγένεια η παρθενέ. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς, να συμπιστεί το χέρε κραυγάζομεν δια σου της χαράς, με το γενόμενη της αηδίου, ρίσε ημάς πειρασμού. Βαρβαρικής αλώσεως και πάσης άλλης πληγής, διαπλήθος κόρη παραπτώσεων, επιούσης βρωτής αμαρτάνουσιν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ο ευθύς φωτισμός ημών και βεβαίωσης όθεν βόμεση, χαίρε αστρονόδιαιτον, εις άγων κόσμων των μέγαν ηλίων, χαίρε δε μ' ανοίξασα την κεκλεισμένην αγνήν, χαίρε στήλε πύρινε εις άγωσα, εις την ανοσοή το ανθρώπινο. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, στο μεν ευλαβώς, εν οίκο Θεού ημών και βοήσομεν, χαίρε κόσμου δέσποινα. Χαίρε Μαρία, Κυρία πάντων ημών, χαίρε ημών η άμωμος, εν γυναίξη και καλή, χαίρε σκεύος, μύροντο ακένωτον, έπεισε και νοθέν εις δεξάμενον. Σα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι,
υπεριστεράει των ελεήμων αποκοίσασαν, χαίρεαι Παρθένε, οσίων πάντων χαίρε το καύχημαν, των αθλητών στεφάνο μαχαιρέα πάντων δε, των δικαίων θείων εγκαλόπισμα, και ημών των πιστών το διάσωσμα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Φύσε ο Θεός της κληρονομίας σου τας αμαρτίας ημών, πάσας παραβλέπονιν. Εν τούτο έκον εκθυσοπούσασε, την επιγή σας πόρωσε, κυοφορήσασαν, διαμέγα έλεος θελήσαντα, μορφωθήνε Χριστέ το αλωτριόν. Υπερμάχος στρατηγότα νικητήρια, οδλητρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια. Αναγράφος υπόλης ο Θεοτόνια, άλλος έχουσαμ το κράτος απροσμάχητον. εκ παντίον με κινδύνων ελευθερώσον. Ειν ακράζος ηχερεν ύφη ανήφευτε. Τυχώσει των Παρθένων, Θεοτό και Παρθένε, και πάντων των εισέ προστρεχόντων, ο γάρ του ουρανού και της γης, κατεσκεύασες επί της άχραντε, οικίσας εν τη μήτρα σου, και πάντα σοι προς φωνή διδάξος. Χαίρε η στήλη της Παρθενίας, χαίρε η πύλη της σωτηρίας, χαίρε αρχηγένοι της αναπλάσεως, χαίρε χορηγέ θεϊκής αγαθότητος, χαίρε σίγαρ ανεγέννησας τους συλληφθέντας εσχρός, χαίρε σίγαρ ενουθέτησας τους συλληφθέντας των νου, χαίρε τον φθορέα των φρενών καταργούσαν, χαίρε το σπορέα της αγνίας τεκούσαν. Χαίρε παστάς ασπόρων υφεύσεως, χαίρε πιστός Κυρίω αρμόζουσαν, χαίρε καλή
κουροτρόφε Παρθένον, χαίρε ψυχών, νυφοστόλε Αγίων, χαίρε νύφη ανήφευτε. Απασιτάτε συνεχτήνεστες πεύδων, το πλήθη των πολλών νυχτηρμών σου, εις αρίθμους γάρτη ψάμοδας, αν προσφέρομαι σοι βασιλεύ Άγιε, ουδετελούμεν άξιον, ον δέδοκας ημίν της ηβώσιν. Αλληλούια. Φωτοδόχων λαμπάδα της εσκότη φανίσαν, ορώμεν την Αγίαν Παρθένον, το γαράιλον απ' του σαφός, οδηγεί προς γνώσιν θεϊκήν. Απαντάς αυγή καινούν φωτίζουσα, κραυγή δε τιμωμένη ταύτα. Χαίρε ακτής νοητού ηλίου, χαίρε βολής του αδίτου φεύγους, χαίρε αστραπήτα ψυχάς καταλάμπουσα, χαίρε ως βροντί τους εχθρούς καταπλήτουσα, χαίρε ότι των πολυφωτών ανατέλεις φωτισμών, χαίρε ότι των πολυρήτων αναβλύζεις ποταμών, χαίρε της κολυμβήθρας ζωγραφούσα των τύπων, χαίρε της αμαρτίας ανερούσα των ρήπων, χαίρε λουτήρ εκπλήνων συνείδησιν, χαίρε κρατήρ κυρνών αγαλιάσιν, χαίρε οσμήν της Χριστού ευωδίας, χαίρε ζωή μυστικής ευποχίας, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Χαίρε νύμφη ανύμφευτε, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Αριδούνε θελήσας οφλημάτων αρχαίων, ο πάντων χρεολήτης ανθρώπων. Επεδήμησε διε αυτού προς τους αποδήμους της αυτού, χάριτος και σχίσας το χειρόγραφον, ακούει παραπάντων ούτως,
Ψάλλοντες σου των δόκων, ανυμνούμες σε πάντες, ως έψυχον ναών Θεοτόκε, εν τη σιγαρική σας γαστρήν, ως συνέχον πάντα τη χειρή Κύριος. Υγείασε, εδόξασε, εδίδαξε βοάση πάντας. Χαίρε σκηνή του Θεού και λόγου, χαίρε Αγία, Αγίων μίζων. Χαίρε κυβωτέ χρυσοθύσα το πνεύματι. Χαίρε θησαυρέ της ζωής αδαπάνητε. Χαίρε τίμιον διάδημα βασιλέων ευσεβών. Χαίρε καύχημα σεβάσμιον, ιερέων ευλαβών. Χαίρε της Εκκλησίας, ο ασάλευτος πύργος. Χαίρε της Βασιλείας, το απόρθι των τείχος. Χαίρε διείς εγείρονται τρόπαια. Χαίρε διείς εχθροί καταπίπτουσι. Χαίρε χρωτός του αιμού θεραπεία. Χαίρε ψυχής της εμείς σωτηρία. Χαίρε νύφη ανήφευτε. Πανύμνητε μήτερ, είτε κούσαν των πάντων, Αγίων Αγιώτατων λόγων. Παναγία Θεότο και σώσον ημάς. Ο πανύμνητε μήτερ, είτε κούσαν των πάντων Αγίων Αγιώτατων λόγων. Αγία Θεοτό και σώσον ημάς. Ο πανύμνητε μήτερ, είτε κούσαν των πάντων Αγίων Αγιώτατων λόγων. Αγία Θεότο και σώσον ημάς. Δεξαμένην την νυν προσφοράν, από πάσης ρίσες ή φοράς άπαντος, και της μελούσης λύτρος εκολάσεως, τους υβώντας
Αλληλούια. Άγγελος πρωτοστάτης ουρανόθεν επέφθη, υπήντη Θεοτόκο το χαίρε, και συν τιά σωμάτων φωνή, σωματούμενος σε θεωρώ, Κύριε. Εξίστατο και ίστατο κραυγάζον προς αυτήν τι αυτόν. Χαίρε διείς η χαρά εκλάψει, χαίρε διείς η αρά εκλείψει, χαίρε του πεσόντος Αδάμι ανάκλησης, χαίρε των δακρύων της βασιλήτρωσης, χαίρε ύψος δυσανάβατον ανθρωπίνης λογισμής, χαίρε βάθος δυσθεώρητον και αγγέλων οφθαλμής, χαίρε ότι υπάρχεις βασιλέος καθέδρα, χαίρε ότι βαστάζεις τον βαστάζοντα πάντα, χαίρε αστήρ εφαίνων των ηλίων, χαίρε γαστήρ εν Θεούς αρκώσεως, χαίρε διείς νεουργείτε η χτίσεις, χαίρε διείς βρεφουργείτε ο χτίστης, χαίρε νύφη ανήφευτε. Χαίρε νύφη ανήφευτε, χαίρε νύφη ανήφευτε. Υπερμάχος στρατηγότα νικητήρια, ως λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια. Αναγράφος η πόλη σου Θεό του Άγιε. Άλλος έχουσα το κράτος απροσμάχητον, Εκ παντίον με κινδύνων ελευθερώσον. ειν ακράζωση χαίρε νύφη ανήφευτε. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστιες αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον της ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψη και υγεία σε ασθενείας ημών εν και εν το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει ημί σήμερα, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμ τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγκυση ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου στην η βασιλεία και δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως απαρχάς της φύσεως, το φυτουργό της κτήσεως, η οικουμένη προσφέρηση, Κύριε τους θεοχώρους μάρτυρες, τες αυτόν οικεσίες εν ειρήνη βαθία την εκκλησία σου, δια της Θεοτόκου συντήρησον πολυέλεε. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. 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 Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και επί γης προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός. Ο μακρόθυμος, ο πολυέλος, ο πολυέσπραγγος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών. Ο πάντας καλών προς σωτηρία δια της Ευαγγελίας των μελών των αγαθών. Αυτός, Κύριε, πρόσεξε και ημών τη ώρα ταύτη, τα συντεύξεις και ήθινον της ζωήν ημών προς τα σέντολά σου. Τα ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου αγγέλης, είνατε παρεμβολή αυτών φρουρούμενοι και οδηγούμενοι καταντήσομενοι στην ενότητα της πίστεως και στην επίγνωση της απροσίτης σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκος σε μεγαλύνομεν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον, Πάτερ. Θεός, εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνε το πρόσωπον αυτού εφ' ημάς και ελεήσε ημάς. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον και σώσον ημάς, Παναγία Παρθένε. Άσπηλε αμόλυντε, άφθορε άχραντε, αγνή Παρθένε, Θεόνι φεδέσποινα. Η Θεόν λόγων της ανθρώπης, την παραδόξω σου κοίηση ενώσασα, και την αποστήσαν φύση του γένους ημών, της ουρανής συνάψασα. Ή των απελπισμένων μόνη ελπίς, και των πολεμουμένων βοήθεια. Η ετοίμη αντίληψη των εισέμπρος τρεχόντων και πάντων των χριστιανών, των καταφύγιων. Μη βδελήξει με των αμαρτωλών, των εναγήτων εσχρής λογισμής και λόγης και πρόξεσιν, όλων εμαυτών αχριώσαντα, και τι των ειδονών του βίου αθυμίαν γνώμης, δόλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεού μήτηρ, φιλανθρώπος πλαχνίστητε, επεμή το αμαρτωλόγια σώτο και δέξε μου την νεκρή παρών χιλέων, προσφερωμένη σιδέηση, και των σώνιων και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη της όπισον,
να ανοίξει καμίτα φιλάνθρωπας πλάχνα της αυτού αγαθότητος και πάριδον μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα επιστρέψει με προς μετάνοια και τον αυτού εντολών εργάτην δόκιμον αναδείξει με και παρεσόμια Υιός ελεήμων και συμπαθής και φιλάγαθος εν με έντο παρόντι βίο θερμή μπροστά της και βοηθός τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζωσαν και προς σωτηρίαν καθοδηγώσαμε και εν το καιρό της εξόδου μου την αθλίαν μου ψυχήν περιέπωσα και τας σκοτεινάς όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως και της απορρίτου δόξης του Υιού και Θεού ημών και λιλονόμων με αποδεικνύουσα εις και τύχη μη δεσποινά μου υπεραγία Θεοτόκια δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενούς σου Υιού του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και σωπιό αυτού Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μην δέσποτα προς ύπνον απειούσιν, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ιδιπαθίας, παύσοντας ορμάς των παθών, σβέσοντα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολιώς κινούμενα, τας της σαρκός ημών επαναστάσεις κατάστηλον και παν γεώδες και υλικών ημών φρόνημα κοιμησόν και δόρισε ημίν ο Θεός γρήγορον νουν σόφρον αλογισμών καρδιανήφουσαν ύπνον ελαφρών και πάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένων διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής εστηριγμένους εν τες εντολές σου και τη μνήμην τόσων κρυμάτων
εν εαυτής απαράθραυστον έχοντας πανικίον ημίν την συνδοξολογίαν χάρισε εις το υμνήν και ευλογήν και δοξάζειν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερδοξαία η πάρθεν ευλογημένη Θεοτόκια, προσάγαγε την ημετέραν προσευχήν, το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε να σώσει δια σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου, Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα του Αγίον, Τριάς Αγία, δόξα συν. Την πόσα εν ελπίδα μου είσαι αναντίθυμη, μήτε του Θεού φύλαξον ημάς υπό τη σκέπη σου. Δόξασι ο Θεός η επίσημον δόξασι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει τιμίου και ζωοποιού σταυρού προστασίας του τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του τιμίων δόξης προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου Βαρνάβα, ιδρυτού και προστάτου της Αγιωτάτης ημών Εκκλησίας, των Αγίης Πατρός ημών Επιφανίου, Επισκόπου Κωνσταντίας του Θαυματουργού, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου Τροπεοφόρου Πολιούχου και προστάτου ημών Δημητρίου του Μυροβλήτου Βαρβάρας Παρθενομάρτυρος, των Αγίων Ενδόξων Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Αγίου Ενδόξου Μάρκου Επισκόπου Αρεθουσιών, που και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Ευσόμεθα υπέρ εις του κόσμου, Κύριε ελέησον. υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, Κύριε ελέησον. υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Βασιλείου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδερφότητων, Κύριε ελέησον. υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτών, υπέρ ευωδόσεως και ενισχύσεως του Φιλοχρίστου ημών στρατού, υπέρ των απολυφθέντων πατέρων και αδερφών ημών, υπέρ των μισούντων και αγαπώντων ημάς, υπέρ των διακονούντων και διακονισάντων ημί, υπέρ των ελεούντων και διακονούντων ημί, υπέρ των εντυλαμένων αναξής εύχεστε υπέρ αυτών, υπέρ αναρρήσεως των εχμαλώτων, υπέρ των εθαλάσσι καλώς πλεόντων, υπέρ των ασθενείας κατακειμένων, ευσόμεθα και υπερεφορίας των καρπών της γης, και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων, πατέρων, αδερφών, διδασκάλων και αηδήμων προκατόχων ημών ιερέων, των ενθάδευσε βοσκημένων και απανταχού ορθοδόξων. Είπομεν και υπέρ αυτό το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Την ωραιότητα της παρθενίας σου και το υπερλαμπρόντο της αγνίας σου, ο Γαβρίλ καταπλάγησε βόση Θεοτόκια.
αγάγω επάξιον, ιδεόν ομόσωσε, απορώ και εξιστάμε. Διός προσετάγει, εσύ χαίρε, ή και χαριτωμένη. Αύριο το πρωί θα έχουμε Θεία Λειτουργία. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά. Αμήν.